παρέα με WhatsApp, φτάνουμε στο τέλος, αλλά τώρα είναι το καλύτερο κομμάτι της εκπομπής και το ξέρετε. Οι House Twins και η Lisa Ray είναι εδώ για να ακούσουμε τόσο το Never που ακούσαμε πολύ μες στο καλοκαίρι και μας άρεσε, αλλά και το καινούργιο κομμάτι του Feelings, το οποίο θα ακουμπείτε την εβδομάδα που μας έρχεται και από την εβδομάδα που μας έρχεται θα αρχίσετε να το ακούτε και στα ραδιόφωνα. Τώρα θα τα ακούσετε μία και μοναδική φορά, την πρώτη κιόλας. Και μετά την επόμενη εβδομάδα ξαναβλέπουμε. Ευχαριστώ παιδιά που ήσασταν εδώ. Να ξέρετε ότι θα κάνουν πράγματα τριγύρω στην Ελλάδα το χειμώνα. Μπαίνετε στο Facebook τους και μαθαίνετε πράγματα. Είναι facebook.com, και ενημερώνεστε για όλα. Θα τα πούμε την Δευτέρα στις 3 και φυσικά μην ξεχνάτε το Your Voice τη Δευτέρα στις 8 με καλεσμένη στο στούντιο την υπόψη Τσαπανίδου και όλους εσάς που περιμένουμε μέσα από τα τηλεφωνήματά σας να μας πείτε τι αισιόδοξο σημαίνει στη ζωή σας σε αυτή τη μαύρη περίοδο. Ευχαριστώ παιδιά, σας αφήνω να κάνετε χαμό. Και εσείς λίγο χαμό.